Βρισκόμαστε ήδη μέσα στην κοιλάδα του ώμου. Ο δρόμος είναι πολύ κακός και εμείς έχουμε πια κουραστεί. Τα τζιπς κινούνται μέσα σε ένα σύννεφο σκόνης. Επιτέλους, ύστερα από 13,5 ώρες φτάσαμε στο Άρμπα Μίντς. Φτάσαμε στο λότζ που θα διανυχτερεύσουμε. Η ώρα είναι 8. Ξύπνησα ξεκούραση. Από το μπαλκονάκι του δωματίου χαζεύω την Ανατολή και όλη την κοιλάδα που απλώνεται μπροστά μου μέχρι τη λίμνη. Όλα είναι έτοιμα και ξεκινάμε για τη μεγάλη περιπέτεια μέσα στην κοιλάδα του ώμου. Ο ώμο έχει μήκος 800 χιλιόμετρα. Πηγάζει από τα βουνά της Αιθιοπίας και εκβάλλει στη λίμνη Τουρκάνα. Η κοιλάδα του, στο μεγαλύτερο μέρος της, είναι ακατοίκητη, εκτός από μερικές περιοχές που βρίσκονται κοντά στις όχθες. Είναι μέρος της Αιθιοπίας από τα τέλη του 19ου αιώνα. Δεν ακολούθησε όμως τη χώρα στην εξέλιξή της και εδώ επιμένουν να ζουν μερικές από τις πιο ενδιαφέρουσες πρωτόγονες φυλές του κόσμου. Κινούμαστε σε ένα χωματόδρομο στη μέση της σαβάνας. Βρισκόμαστε στη νότια περιοχή της κοιλάδας του ώμου. Η περιοχή κατοικείται από τη φυλή Τζαμάι. Τους βλέπουμε να περπατούν στην άκρη του δρόμου. Το τζιπ σταματά σε ένα χωριό τους. Οι πόρτες γρήγορα ανοίγουν, οι μηχανές είναι έτοιμες και όλοι πεταγόμαστε έξω, έτοιμοι να βγάλουμε τις φωτογραφίες που θέλουμε. Όμως μας σταματούν. Δεν μπορούμε να τους φωτογραφίσουμε πριν ο ξεναγός μας διαπραγματευτεί μαζί τους την τιμή της κάθε φωτογραφίας. Η διαπραγμάτευση με τους Τζενάι τελείωσε. 5 μπιρ για κάθε πρόσωπο της φωτογραφίας. Οι μηχανές δεν σταματούν. Η φυλή ανήκει στις λιγότερο γνωστές και είναι περίπου 5.000. Φορούν δέρματα κατσίκας, διακοσμημένα με κοχύλια και κολιέ με διάφορες χάντρες. Η κοινωνία τους χωρίζεται σε 4 ηλικιακές βαθμίδες. Η μία από την άλλη διαφέρει 10 χρόνια. Είναι αγρότες. Καλλιεργούν σόργο και καλαμπόκι την εποχή των πλημμυρών. Εκτρέφουν όμως κατσίκες και βοήδη. Κάποιοι συλλέγουν το μέλι από τις κυψέλες που είναι κυλινδρικές, φτιαγμένες με φλούδα δέντρου και κρεμασμένες στα δέντρα. Στο δρόμο συναντήσαμε μια παρέα ανδρών. Ο Λίμπεν έκανε τις συνεννοήσεις. Για όλες τις φωτογραφίες θα τους δώσουμε 200 μπιρ. Τώρα περπατάμε ανάμεσα στους πάγκους και στα προϊόντα μιας τοπικής υπαίθριας αγοράς. Οι κάτοικοι της γύρω περιοχής έρχονται εδώ κάθε Σάββατο με τη σοδιά τους. Στην αγορά αυτή τα χρήματα δεν έχουν καμιά αξία. Δεν είδα όμως και πουθενά ζυγαριά. Τα πάντα τα αποκτάς με την ανταλλαγή. Μου δίνεις, σου δίνω. Περπατήσαμε λίγο ανάμεσα στους κατοίκους. Όλοι ήταν ήρεμοι και χαμογελαστοί. Βγάλαμε πολλές φωτογραφίες. Εδώ όμως δεν δώσαμε ούτε ένα μπιρ. Σήμερα ξεκινάμε για την περιοχή των βουνών και του ποταμού Μάγκο, παραπόταμο του Ώμο, που από το 1960 αποτελούν Εθνικό Πάρκο της Αιθιοπίας. Μέσα στην απέραντη σαβάνα με τις ακακίες ζουν πολλά άγρια ζώα. Καμιλοπαρδάλεις, ελέφαντες, λιοντάρια, λεοπαρδάλεις. Για να δούμε, θα σταθούμε τυχεροί να δούμε κάποιο από αυτά. Το τζιπ ξαφνικά σταματά. Ο Λίμπεν το βλέπει αμέσως. Προσπαθεί να μας δείξει το κεφάλι μιας λεοπάρδαλης.
μιμείται κάποιους ήχους για να την κάνει να μετακινηθεί. Αυτή μένει ακίνητη. Μας κοιτάζει και την κοιτάζουμε για ώρα πολύ. Είμαστε πολύ τυχεροί. Βρισκόμαστε στην περιοχή όπου κατοικεί η φυλή των βοσκών Μούρση. Καθώς κινείται το τζιπ, βλέπουμε δεξιά και αριστερά ανθρώπους της φυλής να πλησιάζουν το αυτοκίνητο. Παρακαλούμε το Λίμπεν να σταματήσει, αλλά δεν μας κάνει το χτύρι. Εδώ τα τζιπ σταματούν. Αμέσως οι πόρτες ανοίγουν. Δεν πιστεύω στα μάτια μου. Μπροστά μας γυναίκες της φυλής Μούρση. Κοιτάζω το πιάτο που έχουν στα χείλη τους. Η διαπραγμάτευση που έγινε με τους ξεναγούς μας με τη φυλή Τζεμάι ισχύει και εδώ. 5 μπιρ για κάθε πρόσωπο της φωτογραφίας. Οι μηχανές δεν σταματούν. Κι άλλοι, κι άλλοι, κι άλλοι. Με το τζιπ μπαίνουμε σε ένα χωριό των Μούρση. Σιγά σιγά βγαίνουν από τις καλύβες τους και έρχονται κοντά μας. Θέλουν να φωτογραφηθούν για να μαζέψουν μπιρ. Οι Μούρση είναι περίπου 8.000. Ασχολούνται κυρίως με τη γεωργία και τα ζώα. Οι άντρες της φυλής, όταν είναι κοντά στα ζώα τους, τραγουδούν γιατί πιστεύουν ότι είναι πιο νόστιμα τα παράγωγά τους. Τρυπούν με ένα βέλος τη φλέβα της αγελάδας στο λαιμό της και παίρνουν το αίμα, το οποίο μαζί με το γάλα και το κρέας είναι η κύρια τροφή τους. Τα κορίτσια της φυλής Μούρση κόβουν το κάτω χείλος τους οριζόντια και περνούν ένα πολύ μικρό δίσκο, τον οποίο αλλάζουν προοδευτικά με όλο και μεγαλύτερο. Αυτό, μαζί με τα βραχιόλια, τα περιδέρια, τις αμυχές στο σώμα και το βάψιμο, θεωρείται στοιχείο της παράδοσής τους, της ομορφιάς τους και της έλξης τους με το άλλο φύλο. Για να κάνει μια κοπέλα Μούρση ένα καλό γάμο, πρέπει να δώσει 38 αγελάδες, 20 κατσίκες, μία στάμνα μέλι, ένα καλάζνικοφ, το οποίο κοστίζει περίπου $1.000 και να έχει ένα μεγάλο πιάτο στα χείλη της. Η περιπλάνησή μας μέσα στη σαβάνα συνεχίζεται. Η ζέστη όμως άρχισε να γίνεται ανυπόφορη. Τη σκόνη και το χωματόδρομο τα συνηθίσαμε. Βρισκόμαστε περίπου 800 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά της Αντίς Αμπέμπα. Σε ένα χωριό της φυλής Χάμερ γίνεται μια γιορτή. Για να μπούμε στο χωριό πρέπει να πηδήξουμε το ξύλο που κλείνει την είσοδο. Οι Χάμερς είναι περίπου 15 με 20.000. Είναι κυρίως κτηνοτρόφοι. Οι γυναίκες τους θεωρούνται οι πιο σκληρές γυναίκες του πλανήτη. Μαστιγώνονται από τους άντρες σε μια τελετή που διοργανώνεται κατά την ενηλικίωσή τους και δεν έχουν δικαίωμα να ουρλιάξουν κατά τη διάρκεια του ξυλοδαρμού με καλάμια. Πρέπει, πιστεύουν, να μοιηθούν στον πόνο και την αντοχή. Τα σημάδια θεωρούνται στοιχεία ομορφιάς. Φοράνε φούστες από κατσικίσιο δέρμα, περιδέρεα με κοχύλια και στολίζουν το στήθος τους με χάντρες και διάφορα χειροποίητα κοσμήματα. Άντρες και γυναίκες βάφουν τα μαλλιά τους με πυλό σε χρώμα όχρας και ζωικό λίπος.
Η γιορτή άρχισε. Γίνεται ύστερα από τη γιορτή της ενηλικίωσης κάποιου παιδιού. Αγόρια και κορίτσια χορεύουν και τραγουδούν με σκοπό να βρουν τέλος. Και ενώ κάποιοι χορεύουν, κάποιοι άλλοι καθισμένοι στο παράξενο καρεκλάκι τους κουβεντιάζουν. Ο ήλιος δύει. Το φως της ημέρας σιγά σιγά χάνεται και μαζί με αυτό και οι χάμερς. Οι εκπλήξεις μέσα στους χωματόδρομους της Σαββάνας δεν σταματούν. Το ζωάκι Ντίκτη ζει μόνο στην κοιλάδα του ώμου. Είναι και χαριτωμένο. Από μακριά βλέπω κάτι ενδιαφέρον. Όλοι ετοιμάζουμε τις μηχανές. Θα πληρώσετε! Ετοιμαστείτε για λεφτά! Baka, don't give. አዲስ ትበላችሁ ሰተናል ኪራ አማ ወላ ያው እዛ ሷቀውስ እንዳይሰጡ ነገራችሁ Δεξιά μας μια μεγάλη φωλιά τερμητών. Λίγο πιο πέρα κι άλλοι. Κι άλλοι. Φτάσαμε στο χωριό Μουρούλε. Βρίσκεται στην ανατολική όχθη του ώμου και εδώ κατοικεί η φίλη Κάρο. Η Κάρο είναι από 1.000 μέχρι 3.000 και ζουν στις ανατολικές όχθες του ώμου. Διακοσμούν το πρόσωπο και το σώμα τους με τις παλάμες και τα δάχτυλά τους, με υλικά που τα μαζεύουν από τις όχθες του ποταμού. Κυμολία, κάρβουνο, όχρα και κόκκινη γη. Μιμούνται με άσπρη κυμολία στο πρόσωπο και στο σώμα τα στίγματα της φραγκόκοτας και φημίζονται για τα περίτεχνα τατουάζ στο σώμα τους. Φορούν περιδέρεα με πολύχρωμες χάντρες και στολίζουν το κεφάλι τους με πολύχρωμα λουλούδια, με φρούτα, με φύλλα, με διάφορους καρπούς. Ζήτησα να αγοράσω ένα από τα περιδέρια που φορούσε μια γυναίκα. Μου απάντησε πως έδωσε 3 αγελάδες για να τα αγοράσει. Καλλιεργούν σόργο, καλαμπόκι και φασόλια. Πολλοί είναι μελισσοκόμοι και ψαράδες. Κάθε οικογένεια έχει 2 σπίτια. Η καλύβα με την κονική στέγη είναι το καθιστικό τους. Στην καλύβα με την επίπεδη στέγη γίνεται το νοικοκυριό. Στο Τούρμι όμως κάθε Δευτέρα γίνεται η εβδομαδιαία αγορά της περιοχής. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Όλος ο χώρος είναι γεμάτος με ανθρώπους όλων των φυλών της κοιλάδας. Πωλούν, αγοράζουν, αλλά και κάθονται παρέες και κουβεντιάζουν. Τους βλέπω πάλι μπροστά μου
που φορούν δέρματα, πολύχρωμα κοσμήματα και με κρίκους στα χέρια και στα πόδια. Μ' αρέσει πολύ και χαζεύω τα μαλλιά τους. Αναρωτιέμαι πώς και κάθε πότε λούζονται. Πάνω σε ψάθες είναι απλωμένα όλα τα προϊόντα τους, αλλά και πολλά χειροποίητα αντικείμενα. Και φασόλια, σόργο και καλαμπόκι δεν μπορούμε να αγοράσουμε. Αγοράσαμε όμως κολλιέ, μάσκες, ξύφι και βέλη. Πρέπει και κάτι να ψωνίσουμε, αλλά και να ενισχύσουμε την οικονομία της περιοχής. Οι ημέρες που ζήσαμε στην κοιλάδα του Ώμου ήταν ημέρες εξερεύνησης. Θυσιάσαμε βέβαια κάποιες ανέσεις. Κερδίσαμε όμως γνώσεις, παραστάσεις και εμπειρίες που δεν θα ξεχαστούν ποτέ.